Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι οικονομικές ειδήσεις μέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Αύριο αναμένεται η έκδοση της Υπουργικής Απόφασης με όλες τις προϋποθέσεις για τους δικαιούχους του κοινωνικού μερίσματος, ενώ αμέσως μετά θα τεθεί σε παραγωγική λειτουργία η πλατφόρμα κοινωνικομέρισμα.gr μέσω της οποίας θα υποβληθούν ηλεκτρονικά οι αιτήσεις. Το κοινωνικό μέρισμα θα κυμαρθεί από 250 έως 1.350 ευρώ, ενώ οι πρώτες πληρωμές στους δικαιούχους θα γίνουν την Παρασκευή 14 Δεκεμβρίου. Στην έγκριση του σχεδίου προϋπολογισμού της Ελλάδος για το 2019, που περιλαμβάνει την μη περικοπή των συντάξεων, θα προχωρήσει σήμερα το Eurogroup, ενώ θα ενημερωθεί και για την πρώτη μεταμνημονιακή αξιολόγηση της Ελλάδος. Οι θεσμοί αναμένεται να χαρακτηρίσουν το σχέδιο του ελληνικού προϋπολογισμού συμβατό με τις αποφάσεις του Eurogroup του Ιουνίου, υπό την έννοια ότι οδηγεί σε πρωτογενές πλεώνασμα 3,5% του ΑΕΠ. Να επαναλάβει την περσινή εισπρακτική επίδοση από τα τέλη κυκλοφορίας επιδιώκει η κυβέρνηση με τις υπηρεσίες της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων να είναι σε επιφύλακη και για τις ληξιπρόθεσμες οφειλές από τα τέλη κυκλοφορίας. Πέρυσι τα δημόσια έσοδα από τα τέλη σημείωσαν αύξηση 3,38% σε ετήσια βάση και διαμορφώθηκαν στο 1,15 δισεκατομμύρια ευρώ από 1,11 το 2016. Τα ληξιπρόθεσμα χρέη προς την εφορία τώρα που σχετίζονται με οφειλές σχετικές με τα τέλη ανέρχονται σήμερα στα 358 εκατομμύρια ευρώ. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον Γενικό Δικτυμό να κυμαίνει 639,07 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 1,40% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.